Ακόμα και με τα μάτια. Δεμένα, όλοι μπορούν να καταλάβουν πότε εισέρχονται στο δωμάτιο χώρο όπου αποθηκεύονται παπούτσια, τα οποία χρησιμοποιούνται καθημερινά. Είναι, βλέπετε, εκείνη η αλάνθαστη οσμή που διαχέεται στον χώρο και η οποία μας διαβεβαιώνει ότι εδώ υπάρχουν παπούτσια. Φυσικά, υπάρχουν συγκεκριμένες αιτίες για τα παπούτσια που μυρίζουν άσχημα. Η πιο βασική είναι ότι μυρίζουν άσχημα τα ίδια τα πόδια που τα φοράνε, ειδικά αν έχουν αναπτύξει μικητιάσεις στα νύχια ή στα δάχτυλα. Αιτίες της δυσοσμίας των παπουτσιών. Πρώτα απ' όλα, είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τις αιτίες που μπορεί να αναδύουν δυσάρεστες σωσμές, έτσι ώστε να γίνει ευκολότερο για εσάς να καταπολεμήσετε το πρόβλημα αποτελεσματικά. Ανάπτυξη βακτηρίων. Το παπούτσι ξεκινά να μυρίζει άσχημα όταν η υπερβολική εφίδρωση των ποδιών απορροφάται από τις κάλτσες και την επένδυση των υποδημάτων. Έτσι, ευνοείται η ανάπτυξη βακτηρίων σε συνθήκες υγρασίας, ζέστης και σκιάς. Τα βακτήρια τρέφονται με τα νεκρά κύτταρα του δέρματος των ποδιών και τα πτυτικά αέρια που αναδύονται ως παράγωγο αυτής της διαδικασίας είναι εκείνα που προκαλούν τη δυσοσμία. Κατάλληλα παπούτσια και κάλτσες, αν τα υποδήματά σας δεν αερίζονται επαρκώς, ή αποτελούνται από συνθετικά υλικά, ή αν φοράτε κάλτσες από πολυεστέρα ή νάιλον, τότε συμβάλλετε και εσείς σημαντικά στη δυσοσμία των παπουτσιών. Άλλα προβλήματα, μερικές φορές τα παπούτσια μυρίζουν άσχημα, λόγω ορισμένων ασθενειών στο πόδι, όπως οι μύκητες των νυχιών ή κάποια τραύματα στο πόδι. Πώς θα εξουδετερώσετε τη δυσοσμία των παπουτσιών? 1. Αιθέρια έλαια. Υπάρχουν διάφορα αιθέρια έλαια που μπορείτε να βρείτε στην αγορά αυτήν τη στιγμή. Όποιο και αν επιλέξετε, μπορεί να σας βοηθήσει με τα παπούτσια που μυρίζουν άσχημα. Τοποθετήστε το αιθέριο έλαιο στο παπούτσι. Τοποθετήστε χαρτί στο εσωτερικό του παπουτσιού και για να υπάρχει ένα υλικό που θα απορροφήσει τις μυρωδιές. Αφήστε το αιθέριο έλαιο και το χαρτί μέσα στα παπούτσια για λίγες ώρες. 2. Χρησιμοποιημένα σακουλάκια από τσάι. Ο κύριος λόγος για τον οποίο μπορεί να είναι αποτελεσματικά είναι λόγω του περιεχομένου τους. Τα φακελάκια του τσαγιού, ειδικά του μαύρου, περιέχουν τανίνες, οι οποίες είναι πολύ αποτελεσματικές στην εξόντωση των βακτηρίων που αναπτύσσονται στο εσωτερικό του παπουτσιού. Αφότου φτιάξετε ένα ωραίο τσάι, μην πετάξετε τα σακουλάκια. Στραγγίξτε τα λίγο, αφήστε τα να κρυώσουν και βάλτε τα στο παπούτσι για περίπου μια ώρα ή έτσι. Σκουπίστε την όποια υγρασία άφησαν στο παπούτσι. 3. Μαγειρική σόδα. Η μαγειρική σόδα έχει εξαιρετικές αποσμητικές ιδιότητες, που μπορείτε να εκμεταλλευτείτε για να απομακρύνετε την αποκρουστική μυρωδιά από τα παπούτσια που μυρίζουν. Επιλογή 1. Προτού καν φορέσετε τα παπούτσια σας που ήδη μυρίζουν άσχημα, τοποθετήστε, από το προηγούμενο βράδυ ίσως, 2 φακελάκια με μαγειρική σόδα μέσα στα παπούτσια, έτσι ώστε να απορροφήσει την κακοσμία. Αντί για φακελάκια, μπορείτε επίσης να βάλετε λίγη μαγειρική σόδα σε ένα κομμάτι πανί και να δέσετε τις άκρες του με ένα λαστιχάκι. Επιλογή 2. Πασπαλίστε λίγη ποσότητα κάποια μαγειρική σόδας μέσα στα παπούτσια και αφήστε τη για μία ολόκληρη μέρα. Μετά, πριν τα ξαναφορέσετε, τεινάξτε τη σόδα από τα παπούτσια. Προσοχή, μην βάζετε πολύ μαγειρική σόδα σε δερμάτινα υποδήματα, καθώς έχει την τάση να αποψηραίνει το δέρμα και αν το κάνει πιο σκληρό και δύσκαμπτο. 4. Ινόπνευμα. Τα βακτήρια είναι η κύρια αιτία για τα παπούτσια που μυρίζουν άσχημα και σε αυτή την περίπτωση το ινόπνευμα μπορεί να σας σώσει. Το ινόπνευμα όχι μόνο εμποδίζει την ανάπτυξη των βακτηρίων και τα σκοτώνει, αλλά επίσης αφαιρεί την οσμή από τα παπούτσια. Για τα παπούτσια, για να απολυμάνετε τα παπούτσια,
πρέπει πρώτα να τα στεγνώσετε. Στη συνέχεια μουλιάστε τα λίγη ώρα μέσα σε ενόπνευμα καθαρισμού, προτού τα βγάλετε από εκεί και τα αφήσετε να στεγνώσουν καλά. Θα δείτε ότι η δυσοσμία θα έχει φύγει εντελώς. Για τα πόδια, καθαρίστε τα πόδια σας με νερό. Στεγνώστε τα και βάλτε λίγο καθαρό ενόπνευμα κάνοντας ελαφρό μασάζ παντού και ανάμεσα στα δάχτυλα. Στη συνέχεια αφήστε τα να στεγνώσουν στον αέρα, προτού φορέσετε πάλι τα παπούτσια σας. 5. Ξύδι και νερό. Όπως το ενόπνευμα, έτσι και το χύδι μπορεί να εμποδίσει την ανάπτυξη βακτηρίων στα παπούτσια και άρα να προλάβουν τη δυσοσμία. Πάρτε 2 φλιτζάνια ξύδι και βάλτε τα σε 3 λίτρα νερό μέσα σε μια λεκάνη. Ανακρατέψτε το ξύδι στο νερό καλά και μουλιάστε τα πάνινα υποδήματά σας στο μείγμα. Στη συνέχεια βγάλτε τα και αφήστε τα να στεγνώσουν αμέσως, ώστε να μην υπάρχει καμία ευκαιρία για τα νέα βακτήρια να αναπτυχθούν. 6. Παπούτσια στην κατάψυξη. Αν όλα τα άλλα αποτύχουν, δοκιμάστε να βάλετε τα παπούτσια που μυρίζουν στο ψυγείο. Ναι, καλά διαβάσατε. Πρώτα απ' όλα, βάλτε τα παπούτσια μέσα σε ένα πλαστικό σακουλάκι που είναι αεροστεγός. Αυτό θα τα προστατεύσει από την ακραία χαμηλή θερμοκρασία στο εσωτερικό του καταψύκτη. Αφήστε τα παπούτσια στην κατάψυξη όλη τη νύχτα για να σκοτώσετε όλα τα βακτήρια, επειδή δεν μπορούν να επιβιώσουν σε τόσο χαμηλή θερμοκρασία. Βγάλτε τα από την κατάψυξη και αφήστε τα να επανέλθουν σε θερμοκρασία δωματίου. Περιμένετε να ξεπαγώσουν σωστά και φορέσετε τα πάλι.